Τα θερμά λουτρά στην Καλιθέα. Μέσα είναι το σημείο που έκαναν τα λουτρά. Βεβαίως το έχουν πάρει οι ιδιώτες και το εκμεταλλεύονται με 2,5 ευρώ εισιτήριο. Και η μικρή παραλίουλα μπροστά στην Καλιθέα. Μανώλη, έχει πλέον ζεστά νερά? Δεν ξέρω. Δεν πρέπει να τρέχουν για να είναι άδεια η γούρνα. Δεν θα πρέπει να έχει ζεστά νερά, λέω πλέον. Δεν τα βγάζουμε μάλλον. Το ταβάνι. Προφανώς αναστηλωμένο, αλλά σε γενικές γραμμές κομψοτέχνημα. Αυτό δεν είναι ελαττινικά. Μάλλον.